Γιατί ο Χριστός δεν συγχώρεσε μόνο αμαρτίες, γιάτρεψε και αρρώστους. Δεν είπε στον άρρωστο «Τι ωραία που είσαι άρρωστος». Πού μπορούμε να πάρουμε την ψυχική δύναμη κατά τη διάρκεια μιας ασθενείας και σε τι πρέπει να κατευθύνουμε την καρδιά μας, στην πίστη στην θεραπεία ή στην ταπείνωση με έναν πιθανό επικείμενο θάνατο. Όλα θα τα κάνουμε. Και υπομονή θα κάνουμε και θα αγωνιστούμε για κάποια θεραπεία και εμπιστοσύνη θα έχουμε στο Θεό που τα επιτρέπει, αλλά όλα θα τα κάνουμε. Επειδή ο Θεός επιτρέπει κάποια αρρώστια, δεν θα πούμε εμείς «Α, ωραία, ας μείνουμε άρρωστοι, αφού θέλησε ο Θεός». Όχι, θα επιδιώξουμε να γίνουμε καλά και θα το δείξουμε αυτό. Ρωτάει ο Χριστός κάποιον «Θέλεις υγιής γενέσαι, θέλεις να γίνεις καλά». Αν δεν πει εκείνος «Ναι, θέλω να γίνω καλά», θα μείνει άρρωστος. Αλλά για αυτό δεν φταίει ο Θεός. Τώρα δεν θα έρθει ο Θεός να σου πει «Θέλεις να γίνεις καλά». Θα σου στείλει ένα γιατρό, θα σου στείλει ένα φάρμακο, θα σου στείλει μια θεραπεία. Αν πεις εσύ «Όχι, εγώ είμαι καλός χριστιανός, προτιμώ να μείνω άρρωστος», δεν φταίει ο Θεός γι' αυτό, αλλά και εσύ δεν είσαι καλός χριστιανός. Γιατί ο Χριστός δεν συγχώρεσε μόνο αμαρτίες, γιάτρεψε και αρρώστους. Δεν είπε στον άρρωστο «Τι ωραία που είσαι άρρωστος», όχι. Στον τυφλό έδωσε φως, στον παράλυτο τον βοήθησε, τον έκανε καλά και περπάτησε. Τους λεπρούς τους χάρισε την υγεία. Η αρρώστια είναι καλό ή κακό ανάλογα με το πώς το αντιμετωπίζουμε εμείς. Αντικειμενικά είναι κακό. Γι' αυτό και ο Χριστός έκανε τους αρρώστους υγιείς. Αλλά όταν ξέρει ο Χριστός ότι αν γίνεις υγιής θα κάνεις ένα έγκλημα ή θα κάνεις αμαρτίες, τότε μας συμφέρει να παραμείνουμε άρρωστοι. Αλλά αυτό δεν το ξέρουμε. Γι' αυτό θα δοξάζουμε το Θεό που είμαστε άρρωστοι και θα αγωνιζόμαστε να γινόμαστε καλά. Και θα δοξάζουμε το Θεό που μέσω της επιστήμης έχουν βγει φάρμακα καινούργια, θεραπείες καινούργιες και μας βοηθάνε και γινόμαστε καλά. Εάν ήταν καλό η αρρώστια, τότε θα έπρεπε να έχουν μείνει ακόμα οι πανούκλες του Μεσαίωνα που θερήσανε τη μισή Ευρώπη, θα έπρεπε να έχουν μείνει οι πολυμιελίτιδες, θα έπρεπε να έχουν μείνει οι λέπρες. Γιατί να τα θεωρήσουμε καλά αυτά και γιατί να πούμε ήταν κακά τα φάρμακα που βγήκανε και γιάτρεψαν τους ανθρώπους. Μόνο χριστιανός δεν είναι ο άνθρωπος που θα το πει αυτό. Άλλο τώρα, εάν είσαι ήρωας και πεις «Εγώ από την αρρώστια μου θα βγάλω κάτι καλό». Γιατί υπάρχουν και άρρωστοι οι οποίοι κάνανε θαύματα. Ο Απόστολος Παύλος πάρα πολύ άρρωστοι. Που κάνανε τους άλλους καλά, αλλά τον εαυτό τους δεν μπορούσαν να τον γιατρέψουν. Δεν είπανε ποτέ όμως «Ευτυχώς που είμαι άρρωστος». Όχι. Ο ίδιος ο άρρωστος ο Απόστολος Παύλος παρακαλούσε το Θεό να τον κάνει καλά. Έτσι λοιπόν κι εμείς. Θα πούμε να είναι ευλογημένο στο Θεό αφού ήθελες να αρρωστήσω, αλλά να είναι ευλογημένο και στην επιστήμη που έφερες εσύ μέχρι τώρα και θα με βοηθήσει να γίνω καλά. Να έχουμε το μυαλό στη θέση του. Μην νομίζουμε ότι με το να δεχόμαστε το κάθε τι, αυτό δείχνει ταπείνωση. Μπορεί να δείχνει ητοπάθεια, μπορεί να δείχνει απελπισία, μπορεί να δείχνει απόγνωση. Και αυτά δεν είναι χριστιανικά. Δείχνουν νικημένο χριστιανό. Όχι, θα αγωνιστούμε να γίνουμε καλά. Εάν είναι και το θέλημα του Θεού. Αλλά επειδή δεν ξέρουμε αν είναι όχι, εμείς θα αγωνιστούμε να γίνουμε καλά. Δεν θα μείνουμε στην αρρώστια. Το να θέλουμε να παραμένουμε στην αρρώστια είναι αρρώστια ψυχική. Λέει ο Άγιος Βασίλειος, αν ο Θεός δεν ήθελε την ιατρική επιστήμη, δεν θα είχε βάλει τόσες θεραπευτικές ιδιότητες στα βότανα. Γι' αυτό ακριβώς έχουμε και Αγίους οι οποίοι ήταν γιατροί και γιατρεύανε αρρώστους. Από τους Αγίους Αναρχήρους μέχρι τον Ρώσο, τον Άγιο Λουκά
τον ιατρό. Γι' αυτό όποιος θέλει να παραμένει στην αρρώστια, κάνει μεγάλη αμαρτία. Θα παρακαλάμε τον καλό Θεό να μας δώσει δύναμη να υπομείνουμε την αρρώστια και ταυτόχρονα θα ψάχνουμε να βρούμε πώς θα γίνουμε καλά.